σας, καλωσορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Πριν σας δείξω το διαφορετικό κέικ καρότου μελωμένο ανάλαφρο νηστίσιμο της Βασούλας, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Η εγγραφή είναι δωρεάν. Θέλω πολλά like στη σελίδα μου, η τρελοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook. Με βρίσκετε καθημερινά και πολύ αγαπησιάρικα. Και να με ακολουθήσετε στο Instagram και στο Twitter. Βάσιας Crazy Kitchen. Τώρα, τι φανταστικό, διαφορετικό, αλλιώτικο κέικ καρότου θα δείτε εδώ σε αυτό το κανάλι. Δεν θέλω να κάνω το κέικ καρότο που βλέπω παντού και κυκλοφορεί χρόνια και έτσι κάθισα και σκέφτηκα και έβγαλα τη δική μου συνταγή. Για να γίνει όμως αυτό το θεσπέσιο κέικ καρότο της Βασούλας πρέπει να έχετε κάνει το γλυκό κουταλιού καρότο που είναι συγκλονιστικό. Δεν υπάρχει αυτό το γλυκό κουταλιού, το έχει κάνει όλη η Ελλάδα και με ευχαριστεί. Οπότε η πρώτη μας κίνηση είναι να έχετε γλυκό καρότο της Βασούλας. Εάν δεν έχετε το γλυκό καρότο θα κάνετε ένα κλασικό παιδιά κέικ καρότου. Εγώ όμως σας δείχνω το κάτι διαφορετικό, συγκλονιστικό. Πάμε να δούμε τα υλικά. Γλυκό καρότο της Βασούλας. Εντάξει, δεν υπάρχει, πεθαίνεις με αυτό, είναι μακελιό. Θα σας έχω το link από κάτω να δείτε το βίντεο, να το φτιάξετε γιατί αξίζει. Το άλλο διαφορετικό υλικό που κάνει την κεκάρα μας κεκάρα είναι θα βάλω σιρόπι από το γλυκό μου, δεν θα βάλω ζάχαρη. Θέλουμε καλαμποκέλαιο ή ηλιέλαιο, βάζουμε καλαμποκέλαιο ή ηλιέλαιο τρελοκουζινάκια μου γιατί γίνεται πιο αφράτο το κέικ μας. Το άλλο υλικό είναι το νεράκι μας που κάνει μεγάλη διαφορά μέσα στα κέικ. Και τώρα έχουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ένα μεγάλο πορτοκάλι το ξύσμα του, κανέλα και βανίλια, καρυδάκι τριμμένο και baking powder. Όποιος δεν έχει κάνει το γλυκό κουταλιού τώρα να πάει να το κάνει για να κάνει και αυτή την κεκάρα και να πάρει πολλά συγχαρητήρια. Εάν όμως δεν θέλετε να το κάνετε για τον οποιοδήποτε λόγο θα σας γράψω αναλογία του σιροπιού με τη ζάχαρη, πόση ζάχαρη αντιστοιχεί και αντί βέβαια για το φανταστικό μελωμένο καρότο, τρίψτε καρότο, αλλά δεν θα έχει καμία σχέση η γεύση. Πάμε να ξεκινήσουμε χωρίς μίξερ σε 5 λεπτά νηστίσιμο. Πρώτα θα βάλουμε τα υγρά υλικά. Βάζω το σιρόπι μου. Αχ, αυτή η μυρωδιά, αχ, αυτό το γλυκό. Όποιος δεν το έχει κάνει θα τον σκοτώσω. Σπορέλαιο ή καλαμποκέλαιο, ό,τι έχετε. Κάνουμε ένα διαφορετικό κέικ καρότου. Παιδιά, έχω βαρεθεί να βλέπω το ίδιο και το ίδιο. Νεράκι. Και τώρα θα βάλουμε το ξύσμα μας. Λοιπόν, ξύσμα. Εδώ πέρα είχα τη Μαρίς μου. Θα βάλουμε κανέλα και βανίλια. Το καρυδάκι μου, το τριμμένο. Θα ανακατέψω αυτά πολύ καλά πρώτα. Θα βάλω το καρότο μου. Αχ, παιδιά, και να μην φτιάξετε αυτό το κέικ, θέλω να κάνετε οπωσδήποτε το γλυκό καρότο. Βάζουμε και το γλυκό καρότο εδώ. Ανακατεύουμε. Ούτε μίξερ, ούτε τίποτα. Μακάρι να μπορούσατε να μυρίσετε. Και τώρα θα βάλω το baking powder και θα βάζω και το αλευράκι μου σιγά σιγά
και θα ανακατεύω. Αυτό, παιδιά, είναι όλο. Έχω προθερμάνει τον φούρνο μου στους 200 πάνω κάτω, με το που μπει το κέικ φυσικά θα πάει στο 180 στην πρώτη-τελευταία σχάρα, και έχω λαδώσει το πυρέξ μου και το έχω αλευρώσει και έρχομαι να ρίξουμε το μείγμα του κέικ καρότου. Αφού λάδωσα και αλεύρωσα ένα πυρέξ, τα υλικά θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που μας βάζει ο Δημήτρης μέσα στο βίντεο. Το κέικ αυτό μπορείτε να το κάνετε όλες τις εποχές, γιατί είναι πάρα πολύ υγιεινό, δεν έχει αυγά, δεν έχει βούτυρα. Σε 3 λεπτά με το γδάρτι μου έχω αυτό το αποτέλεσμα το καταπληκτικό. Και πάμε να το ρίξουμε όλο μέσα. Εδώ στρώνουμε πολύ καλά το κέικ μας και το βάζω σε προθερμασμένο φούρνο πάνω κάτω στην πρώτη τελευταία σχάρα μου στους 180 περίπου 45 με 50 λεπτά και μετά θα το αχνίσουμε παρέα και θα βάλουμε πάλι καρότο. Παιδιά, είναι μοναδικό. Είναι ζουμερό, είναι μελωμένο, γιατί έχει αυτά τα δύο υλικά που σας είπα, το σιρόπι καρότο και το καρότο το μελωμένο. Το έψασα 45 λεπτά. Ελπίζω να σας αρέσει, θέλω να το φτιάξετε, είναι νηστίσιμο, είναι για όλες τις εποχές, χωρίς αυγά και βούτυρα, μοσχοβολάει. Τώρα έφαγα ένα κομμάτι και είναι μέλι, παιδιά, η γεύση του. Θέλω να το κάνετε όλοι, θέλω πολλά subscribe στο κανάλι μου, θέλω πολλά like στη σελίδα μου, Τρελοκουζίνα της Βασούλας, και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Πολλά φιλιά, καραντινάτα, I love you.